Βάρκας. Περιμένει τον Ράσακ να πάει στο άκρο, περνά στο Μάσαρικ. Έχει αυτός κοντά το Χόφς. Ανοίγει η άμυνα του Ολυμπιακού, φτάνει η μπάλα στο Ζεβιτόρ. Το σούτ δυνατό έξω, η πρώτη καλή στιγμή στην αναμέτρηση στο 19ο λεπτό. Ο Ζεβιτόρ πήγε στο κέντρο, έξω από την περιοχή, με μέτωπο την εστία, αλλά δεν ευστόχησε. Κεφαλιά για τον Μάσαρικ. Το σούτ φωνάζει ο Ράσακ γιατί ήταν δίπλα ακριβώς από τον Σλοβάκο. Αν και κρατάει την μπάλα η ομάδα, όπως προείπαμε, δεν έχουν τροφοδοτηθεί επαρκώς οι δύο επιθετικοί. Μάσαρικ που ήρθε αριστερά. Παλιά πίσω, μένει μπάλα μέσα. Είναι ο Βάρκας. Η βοήθεια, αν τη χρειαστεί, είναι ο Τικουμάνα κοντά του. Βάρκας τώρα στον Τικουμάνα. Ανοίγει ωραία, έτοιμος για τη σέντρα. Την κάνει. Ευκαιρία από κοντά. Δεν μετρά το γκολ, καθώς υποδεικνύεται σε θέση offside το Ράσακ. Εδώ βλέπουμε ότι είναι όντως πιο μπροστά. Καγιάτο. Δεν πάει για το σούτ. Αναλαμβάνει πρωτοβουλία ο Ολυμπιακός. Ο Παουλίνιο κάνει σέντρα. Τσιτί. Το σούτ είναι άστοχο. Πάντως ήταν, Κυριάκο Δημητρίου, ένα τρίλεπτο με κατοχή για τον Ολυμπιακό. Καγιάτο πλησιάζει. Κάνει σέντρα απέναντι, είναι ο Τσιτί. Πρόλαβε. Αντιμέτωπος με τον Τικουμάνα τώρα. Βγήκε η σέντρα. Κεφαλιά έξω, η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στις καθυστερήσεις από τον Κενμόνε, τον Καμερουνέζο. Εκτελείται το φάουλ από τον Ζόνεφελτ. Περνάει η μπάλα έξω. Ο Ουόν παρακολούθησε, δεν πήγε για την κεφαλιά. Ο Πεκιάι ακινητοποιήθηκε, αλλά η μπάλα πέρασε για καλή του τύχη δίπλα από το δεξί δοκάρι. Δείτε και πάλι εδώ την πορεία που διέγραψε η μπάλα, με τον Ουόν να ανεβαίνει και τον Πεκιάι να παρακολουθεί με ικανοποίηση. Στο τέλος την μπάλα να φεύγει εκτός. Γρήγορα το πλάγιο. Χόφς. Σέντρα. Πεκιάι. Πέφτει, χάνει. Βάρκας προς την εστία. Γκολ, 1-0 η ΑΕΛ στο 77 με τον Βάρκας. Ενώ διαμαρτύρονται οι παίχτες του Ολυμπιακού, δείχνει σέντρα ο Δημητρίου. Ο Βάρκας έχει ανοίξει το σκορ. 1-0 λοιπόν μπροστά η ΑΕΛ, σε καθοριστικό μάλιστα χρόνο. 13 λεπτά πριν το τέλος. Εδώ πάλι από τη σέντρα που βγήκε, ο Πεκιάι δεν μπόρεσε να διώξει την μπάλα και ο Βάρκας την έστειλε στα δίχτυα. Πλέον ήταν κενό το τέρμα. Πάλι εδώ η φάση, τη διεκδίκηση. Ράσακ και Πεκιάι, ο Βάρκας έπεσε η μπάλα στα πόδια του και με ωραίο τρόπο την πέρασε πάνω από το Ριμπέιρο, ανοίγοντας το σκορ. 1-0 λοιπόν για την ΑΕΛ. Ζόνεφελτ. Κεφαλιά από κοντά, 2-0 ο Ντόσα Τζούνιορ. Πέρασε πριν από λίγο στο παιχνίδι και έχω την εντύπωση ότι εδραιώνει τη νίκη της ΑΕΛ μέσα στο Γασιπί. Ντόσα Τζούνιορ λοιπόν στο 86. 2-0 για την ΑΕΛ. Αγκαλιά με το πρώτο φετινό τρίποντο. Στην εκτέλεση κόρνερ από τον Ζόνεφελτ, δείτε, ανέβηκε εντελώς μόνος. Έμεινε στη γραμμή του τέρματος ο Πεκιάι. Οι αμυντικοί παρακολουθούσαν και πολύ εύκολα ο Πορτογάλος του Βάρκα, στη συνέχεια τα πράγματα ανοίγει εδώ η άμυνα. Ο Πεκιάι βγαίνει, πρόλαβε το Ρόκε από μακριά από τον Μάσαρικ. Ήταν κενή εστία, αλλά βιάστηκε λίγο. Το πρώτο όλε για τη φετινή περίοδο από τους φίλους της ΑΕΛ και τους ποδοσφαιριστές του Ντούσαν Ούχριν. Η ΑΕΛ καλύτερη